Κυρίες και κύριοι, κύριε Αρχηγέ των Ενόπλων Δυνάμεων, κυρία Πρέσβη του Ηνωμένου Βασιλείου, αγαπητοί επιτετραμένοι της Πρεσβείας των Ηνωμένων Πολιτειών, κύριε Γραμματής, αγαπητοί φίλοι, είναι μεγάλη χαρά μας που φιλοξενούμε αυτή την εκδήλωση και επίσης μεγάλη χαρά μας που μας δίνεται η δυνατότητα να συμβάλλουμε στη συζήτηση αυτή. Θέλω να ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μας δίνεται να εκθέσουμε τις απόψεις μας, αλλά και τις δρομολογούμενες δράσεις του Υπουργείου για ένα θέμα πάρα πολύ καυτό, θα έλεγα, σύγχρονο, αλλά και πάρα πολύ σύνθετο. Θα μου επιτρέψετε βεβαίως να πω ότι, έτσι με λίγο χιούμορ και αναγνωρίζοντας και το επίπεδο του συμποσίου, ότι ανάμεσά σας και με την παρουσία τόσων ειδικών, μόνο ανασφαλής δεν μπορεί να αισθάνεται κάποιος. Φυσικά, η νέα ψηφιακή εποχή ανοίγει νέα ζητήματα ασφάλειας και κάνει τη συζήτηση για την ασφάλεια πάρα πολύ σύνθετη, όπως είπαμε. Και η βασική αρχή με την οποία εμείς πρέπει να πολιτευόμαστε είναι ότι κανένας δεν πρέπει να αισθάνεται ανασφαλής, κανένας πολίτης, καμία επιχείρηση, κανένας φορέας ανασφαλής στη νέα εποχή. Αυτή είναι η βασική αρχή με την οποία πολιτευόμαστε. Όλοι έχουν δικαίωμα πρόσβασης στη νέα τεχνολογία, όλοι έχουν δικαίωμα να απολαμβάνουν τα καλά και τις ευκολίες που οι νέες τεχνολογίες μπορούν στη ζωή μας να φέρουν. Ακριβώς επειδή γνωρίζουμε ότι η ορθή χρήση των νέων τεχνολογιών μπορεί να αποτρέψει την πλειονότητα των νέων απειλών. Γι' αυτό και η πολιτεία προετοιμάζει σε μεγάλο βαθμό και συνεχίζει τις άμυνες που θα κάνουν τη συμμετοχή μας στο νέο ψηφιακό κόσμο πολύ πιο ασφαλή. Κυρίες και κύριοι, όταν μιλάμε για ανεξάντλητα ωφέλη που φέρνουν οι διαρκώς αναπτυσσόμενες ψηφιακές τεχνολογίες, κρατούμε στο μπροστινό μέρος του μυαλού μας και τις προκλήσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Ως αρμόδιος φορέας δεν μπορούμε παρά και εμείς να επαγρυπνούμε. Ειδικά όταν ένα μεγάλο μέρος της καθημερινότητας των πολιτών και των δραστηριοτήτων μας περνά μέσα από τον υπολογιστή ενός γραφείου και από το έξυπνο κινητό μας τηλέφωνο. Ειδικά όταν περνάμε μεγάλο μέρος της ημέρας μας, ακόμα και της νύχτας, δικτυωμένοι ή, όπως το λέγαμε στην Κεσαριανή, την οποία μεγάλωσα, online. Κάθε τεχνολογική αναβάθμιση βεβαίως φέρνει ενθουσιασμό. Ακούμε για παράδειγμα την ανάπτυξη, η οποία στις βόρειες χώρες, στη Σκανδιναβία, από όσο είχαμε την ευκαιρία να δούμε και από κοντά, έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Για παράδειγμα, η δυνατότητα οχημάτων αυτόματης οδήγησης, αυτόνομης οδήγησης, οχήματα χωρίς οδηγό. Ήδη πολλές χιλιάδες χιλιόμετρα οχημάτων χωρίς οδηγό πραγματοποιούνται, αλλά θα ήταν παράληψη από τη μεριά της πολιτείας και όλων των εχόντων την ευθύνη να μην διαγνώσουν, να μην δούνε μέσα σε αυτές τις νέες δυνατότητες και τους κινδύνους οι οποίοι έρχονται μαζί με αυτές τις νέες δυνατότητες. Αναλογιστείτε τι μπορεί να συμβαίνει και τι μπορεί να προκληθεί αν ένας κακόπιστος τρίτος έχει πρόσβαση στον χειρισμό τέτοιων συστημάτων και οχημάτων χωρίς οδηγό, ένας τρίτος ο οποίος θέλει να προκαλέσει κακό. Ίσως το παράδειγμα που αναφέρω φαντάζει ακραίο, αλλά θα πρέπει να υπάρχει μια πάρα πολύ σαφής εικόνα για τις ανάγκες που προκύπτουν. Βεβαίως, σε τέτοιες περιπτώσεις, όπως καταλαβαίνει κανείς, δεν μιλάμε απλώς για θωράκιση των ψηφιακών δικαιωμάτων των πολιτών, αλλά για τη θωράκιση συνολικά μιας ευνομούμενης πολιτείας. Και για να επιστρέψω και να μπω στο θέμα, μάλλον, της ασφαλούς διαχείρισης των προσωπικών δεδομένων, θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω πως η χώρα μας εργάζεται εντατικά στο πλαίσιο των στόχων που έχουν τεθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι μόνο επειδή οι στόχοι αυτοί έχουν τεθεί από την οικογένεια των χωρών στην οποία η χώρα μας συνειδητά συμμετέχει. Θα έλεγα ότι αποτελεί εθνική προτεραιότητα κυρίως διότι ο νέος ρόλος της χώρας, ο χώρος τον οποίο δικαιούται και κατακτά μέρα την ημέρα,
ο ρόλος ενός περιφερειακού κόμβου απαιτεί σύγχρονες υποδομές, σύγχρονα και ασφαλή πάνω απ' όλα δίκτυα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν το πόσο κρίσιμο για την Ελλάδα είναι το να αναπτύξει πάρα πολύ γρήγορα τους μηχανισμούς ασφαλείας των δικτύων, κατ' επέκταση και των επιχειρήσεων, ούτως ώστε στο ρόλο της στην διεθνή σκηνή να μπορεί να ανταποκριθεί με επάρκεια. Να μπορεί δηλαδή αυτή την νέα αιχμή του δόρατος της ανάπτυξης να την διασφαλίσει και μάλιστα να πολλαπλασιάσει την αποτελεσματικότητά της. Τον ερχόμενο Μάιο τίθεται σε ισχύ ο Γενικός Κανονισμός Προστασίας Δεδομένων, GDPR, σχετικά με το χειρισμό και την προστασία προσωπικών δεδομένων στην ΕΕ. Αυτό πρακτικά σημαίνει τα εξής, ότι κάθε ιστοσελίδα που διαχειρίζεται προσωπικά δεδομένα, ακόμα και φαινομενικά αθώα, όπως ονοματεπώνυμα ή emails, οφείλει πλέον να είναι σύνομη με το καινούριο πλαίσιο. Και βεβαίως, η μη τήρηση των οδηγιών επιφέρει πολύ σημαντικά πρόστιμα. Ο κανονισμός έχει πεδίο εφαρμογής τόσο στον ιδιωτικό όσο και στον δημόσιο τομέα. Για τον ιδιωτικό τομέα, η κεντρική ευθύνη είναι στην αρχή προστασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα και για το δημόσιο, στο Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής, Τηλεπικοινωνιών και Ενημέρωσης, σε συνεργασία, βεβαίως, με την προαναφερθήσα αρχή. Αντιλαμβάνεται κανείς ότι μια τέτοια μετάβαση δεν μπορεί να επισυμβεί χωρίς την ενεργοποίηση της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών και της οργανωμένης επιχειρηματικότητας. Υπάρχει ανάγκη για μια μεγάλη εκστρατεία ενημέρωσης για τις δυνατότητες και τους κινδύνους, ούτως ώστε συνολικά ως κοινωνία να κινούμαστε με επάρκεια, αξιοποιώντας τις δυνατότητες των νέων τεχνολογιών και ταυτόχρονα προστατεύοντας τα δικαιώματα των πολιτών και τη δυνατότητα των επιχειρήσεων να χρησιμοποιούν αυτές τις δυνατότητες των τεχνολογιών χωρίς να θέτουν σε κίνδυνο και τη λειτουργία τους και τα προσωπικά δεδομένα τα οποία χειρίζονται. Όσο πιο γρήγορα δράσουμε, τόσο πιο έτοιμοι θα είμαστε. Αυτές οι υποχρεώσεις βεβαίως, όπως αντιλαμβάνεστε, αφορούν και τους μεγάλους οργανισμούς του δημοσίου. Στόχος είναι ο σχεδιασμός ενός ολοκληρωμένου σχεδίου ασφαλείας και η ανάπτυξη μιας πλατφόρμας που θα υιοθετεί τα απαιτούμενα τεχνικά, διαδικαστικά και οργανωτικά μέτρα που απαιτούνται για την προστασία των πληροφοριακών μας συστημάτων. Το Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής, Τηλεπικοινωνιών και Ενημέρωσης βρίσκεται ήδη σε επικοινωνία με τους μεγάλους φορείς του δημοσίου, όπως η Ηλεκτρονική Διακυβέρνηση Κοινωνικής Ασφάλισης, η ΔΙΚΑ, η Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων, ο Εθνικός Οργανισμός Παροχής Υπηρεσιών Υγείας και το Εθνικό Δίκτυο Έρευνας και Τεχνολογίας. Αυτοί οι οργανισμοί κατέχουν ένα μεγάλο όγκο προσωπικών δεδομένων και είναι μεγάλη ανάγκη πολύ γρήγορα να εναρμονιστούν με τον σχετικό κανονισμό για την προστασία των προσωπικών δεδομένων. Στο πλαίσιο συντονισμού της ασφάλειας στον τομέα του δημοσίου, όλοι οι φορείς καλούνται να ορίσουν υπεύθυνο ασφαλείας πληροφοριών και δικτύων, ο οποίος θα λειτουργεί ως σύνδεσμος με τη Γενική Γραμματεία Ψηφιακής Πολιτικής και θα εκπροσωπεί το φορέα του. Παράλληλα, το Υπουργείο θα εφαρμόσει και ένα σύστημα οργάνωσης οριζόντιας δομής ασφάλειας συστημάτων με αρμοδιότητες ανατομής και μέλη που θα εκπαιδευτούν με εξειδικευμένα σεμινάρια στην ασφάλεια πληροφοριών και δικτύων. Κυρίες και κύριοι, όπως αντιλαμβάνεστε, το έγκλημα στον κυβερνοχώρο δεν μπορεί, αναφέρθηκε και ο αγαπητός πρόεδρος πριν, δεν αφορά μία μεμονωμένη χώρα. Αποτελεί μία διεθνή απειλή. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό και εδώ νομίζω ότι αναδεικνύεται το πόσο κρίσιμος είναι ο ρόλος της χώρας και το πόσο πραγματικά η Ελλάδα έχει εκτόπισμα διεθνές. Είναι εξαιρετικά σημαντικό και θα ήθελα να το σημειώσω το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προτείνει μια σειρά από νέα εργαλεία και μεταξύ αυτών την αναβάθμιση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την Ασφάλεια Δικτύων και Πληροφοριών, του γνωστού ENISA, που έχει έδρα την Ελλάδα, σε Ευρωπαϊκό Οργανισμό για την Κυβερνοασφάλεια. Προτείνει η Ευρωπαϊκή Ένωση την αναβάθμιση του ENISA σε Ευρωπαϊκό Οργανισμό για την Κυβερνοασφάλεια. Πρόκειται για έναν οργανισμό που καμία από τις μικρότερες χώρες της Ευρώπης δεν θα μπορούσε να συστήσει ή να συντηρήσει με τις αρμοδιότητες που τώρα
ανατίθενται. Η Ελλάδα δηλώνει περήφανη για την άψογη, όπως αναγνωρίζουν όλοι οι εταίροι μας, φιλοξενία του ΕΝΙΖΑ, ενώ όχι μόνο στηρίζει την πρωτοβουλία αναβάθμισής του, αλλά και την ενισχύει με όλους τους δυνατούς τρόπους. Επίσης, αξίζει να σημειώσω ότι στις 4 Οκτωβρίου του 2017, σε ημερίδα στη Χάγη, παρουσιάσαμε το Εθνικό Σχέδιο Στρατηγικής για την Κυβερνοασφάλεια, ένα σχέδιο που έγινε αποδεκτό με θερμά λόγια, το οποίο αναβαθμίζει όλα τα επίπεδα πρόληψης, αξιολόγησης, ανάλυσης και αποτροπής των απειλών, ενισχύοντας φορείς και συντονισμό σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Ως πολιτεία, πρώτον, καταρτήσαμε την Εθνική Στρατηγική Κυβερνοασφάλειας, δημιουργήσαμε τη Διεύθυνση Κυβερνοασφάλειας επιφορτισμένη με το συντονισμό στον τομέα της ασφάλειας στον κυβερνοχώρο, συνεργαζόμαστε με την Εθνική Αρχή Αντιμετώπισης Ηλεκτρονικών Επιθέσεων και με τις αρμόδιες, ανεξάρτητες και ρυθμιστικές αρχές. Φίλες και φίλοι, τα στοιχεία που προκύπτουν από τις σχετικές έρευνες έχουν ενδιαφέρον και θα έλεγα ότι συνιστούν, δεν θα ήθελα να πω ένα καμπανάκι κινδύνου, αλλά μία επισήμανση προς τους οργανωμένους φορείς της πολιτείας, την κοινωνία των πολιτών, την οργανωμένη επιχειρηματικότητα. Τι λένε λοιπόν τα στοιχεία? Τα στοιχεία λένε ότι οι Ευρωπαίοι πολίτες πιστεύουν ότι οι ψηφιακές τεχνολογίες θα έχουν θετικό αντίκτυπο στην κοινωνία, στην ποιότητα ζωής, στην οικονομία, αλλά ταυτόχρονα πάρα πολύ μεγάλη πλειοψηφία από αυτούς, περί το 80%, δεν αντιλαμβάνεται τους κινδύνους οι οποίοι έρχονται μαζί με αυτές τις νέες δυνατότητες. Τα στοιχεία τα πραγματικά επιβεβαιώνουν ότι πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση. Οι επιθέσεις με κακόβουλο λογισμικό έχουν αυξηθεί κατά 300% από το 2015. Μόνο το 2016 είχαμε περισσότερες από 4.000 επιθέσεις. Ανά ημέρα, το 80% των εταιριών της Ευρώπης είχαν εμπειρία τουλάχιστον σε ένα περιστατικό κυβερνοασφάλειας το περασμένο έτος. Θυμάμαι περίπου πριν ένα χρόνο επισκεφθήκαμε τα γραφεία της γαλλικής δημόσιας τηλεόρασης, όπου εκεί ακριβώς είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε με τη διοίκησή της το περιστατικό κυβερνοασφάλειας, το οποίο είχαν μια πάρα πολύ σοβαρή επίθεση, η οποία κατάφερε, αντιλαμβάνεστε το μέγεθος του γεγονότος, απλώς να σβήσει τη δημόσια τηλεόραση, να τις κατεβάσει το διακόπτη. Όχι με φυσικό τρόπο, όπως έγινε στην Ελλάδα το 2013, που κάποιος πήγε και τράβηξε την πρίζα. Έγινε η επίθεση στον κυβερνοχώρο και το σήμα της δημόσιας τηλεόρασης έσβησε. Βεβαίως, από τότε οι φίλοι μας στη Γαλλία έχουν κάνει τα απαραίτητα βήματα και εμείς νομίζω ότι θα προλάβουμε πριν έχουμε τέτοια περιστατικά να είμαστε θωρακισμένοι και να μην βιώσουμε αυτή την πάρα πολύ οδυνηρή εμπειρία. Οι οικονομικές επιπτώσεις, επίσης, των κυβερνοεγκλημάτων πενταπλασιάστηκαν το 2013 στο 2017 και εκτιμάται ότι θα μπορούσαν να αυξηθούν περαιτέρω μέχρι και να τετραπλασιαστούν ως το 2019. Μάλιστα, σύμφωνα με πρόσφατη έκθεση, έχει εκτιμηθεί ότι μια σοβαρή επίθεση στον κυβερνοχώρο θα μπορούσε να κοστίσει στην παγκόσμια οικονομία ακόμα και 100 δισεκατομμύρια ευρώ, εν πάση περιπτώσει ένα ποσό αυτού του μεγέθους. Η ενημέρωση των χρηστών, λοιπόν, είναι από τα καλύτερα όπλα μας. Το Υπουργείο μας, σε συνεργασία με πολλούς φορείς, όπως το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, προωθεί δράσεις για τη μείωση της τεχνοφοβίας και την αύξηση της κατανόησης θεμάτων ασφάλειας και προστασίας, αλλά και ηθικής χρήσης των νέων τεχνολογιών. Προωθούμε δράσεις για την ενίσχυση των ελληνικών επιχειρήσεων σε θέματα προστασίας από τυχόν επιθέσεις και την ανάπτυξη συνεργασιών και ανταλλαγής τεχνογνωσίας μεταξύ δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Θα ήθελα, πριν ολοκληρώσω, να αναφερθώ και στη συμμετοχή του Υπουργείου σε εθνικές και διεθνείς ασκήσεις κυβερνοασφάλειας που οργανώνει το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, όπως ο Πανόπτης, με στόχο μεταξύ άλλων την εξάσκηση των συμμετεχόντων σε εθνικά θέματα, τη συνεργασία του σε τεχνικό και διαδικαστικό επίπεδο, τον διαμοιρασμό τεχνικών και διαδικασιών αντιμετώπισης συμβάντων στον κυβερνοχώρο και την εξάσκηση στην αντιμετώπιση διάφορων τύπων κυβερνοεπιθέσεων. Η πιο πρόσφατη στρατηγική άσκηση κυβερνοάμυνας, ο Πανόπτης του 2017, πραγματοποιήθηκε στις 4 Οκτωβρίου του τρέχοντος, στο πλαίσιο της Εθνικής Διακλαδικής Άσκησης Παρμενίων. Και σε αυτή
Συμμετείχαν εκπρόσωποι της Προεδρίας της Δημοκρατίας, της Βουλής των Ελλήνων, των Υπουργείων βεβαίως Άμυνας, Εξωτερικών, Δικαιοσύνης, Ψηφιακής Πολιτικής, Τηλεπικοινωνίων και Ενημέρωσης, καθώς και στελέχη των Ενόπλων Δυνάμεων, της Ελληνικής Αστυνομίας και της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Σκοπός της άσκησης αυτής ήταν ακριβώς η εξέταση των διαδικασιών λήψης αποφάσεων πολιτικού και στρατηγικού επίπεδου αναφορικά με την αντιμετώπιση κυβερνοεπιθέσεων. Ακόμα, η χώρα συμμετέχει από το 2009 μέσω του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας σε διεθνείς ασκήσεις κυβερνοασφάλειας, όπως την άσκηση cyber coalition του ΝΑΤΟ. Κυρίες και κύριοι, η Ελλάδα επιθυμεί και μπορεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στη νέα ψηφιακή εποχή. Στοχεύουμε στην επίτευξη υψηλού επίπεδου ασφαλείας με σεβασμό στις καταστατικές αρχές που αναγνωρίζονται από το χάρτη θεμελιωδών δικαιωμάτων της ΕΕ. Και στο πλαίσιο αυτής της προσπάθειας, δεσμευόμαστε ότι μέρα με την ημέρα θα διευρύνουμε το διάλογο και θα αξιοποιούμε τις βέλτιστες πρακτικές, δείχνοντας ότι και σε αυτό το τομέα μπορούμε πραγματικά να πρωτοπορήσουμε για να αποδείξουμε ότι δικαίως αξίζουμε να είμαστε οι οικοδεσπότες του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την Κυβερνοασφάλεια. Δικαίωμα στην νέα ψηφιακή εποχή έχουν όλοι, χωρίς αποκλεισμούς και με περιορισμό των κινδύνων, και αυτό το ασφαλές ψηφιακό αύριο εμείς διεκδικούμε να το φέρουμε σήμερα για όλους. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Κύριε Υπουργέ, η ομιλία σας δεν ήταν μόνο ένα αρκτήρια ομιλία, ήταν και μία, μπορώ να πω, θέση για το τι συμβαίνει σήμερα και τι κάνει η χώρα μας. Σας ευχαριστούμε λοιπόν διπλά.